2 γλυκά που θα κάνουν τους καλεσμένους σου να νομίζουν ότι τα αγόρασες από ζαχαροπλαστείο. Ένα απίστευτο τιραμισού με βύσσινο και ένα τραγανό κορνέ με κρέμα cheese. Και πάμε να τα φτιάξουμε μαζί. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι! Είμαστε στο Melody of Taste with Albina Πελοπίδα, το κοτέτσι του και τη Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Σήμερα θα φτιάξουμε αυτό που σας είχα υποσχεθεί στο προηγούμενο βίντεο, 2 γλυκά, όχι 4, 2 γλυκά, τα οποία έφτιαξα το τραπέζι των γενεθλίων του πρωτότοκου γιού μου του Operateur. Και αυτά τα γλυκά είναι κορνέ με κρέμ cheese και τιραμισού με βύσσινο. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να ξεκινήσουμε, φύγαμε. Και ξεκινάω φτιάχνοντας τη κρέμα cream cheese για τα κορνέ. Μέσα στο κάδο του μίξερ βάζω 200 γραμμάρια κρύα κρέμα γάλακτος πάνω από 33%. Μαζί του βάζω 250 γραμμάρια μασκαρπόνε και αρχίζω και το χτυπάω. Αφού βλέπετε ότι αρχίζει και πίζει, αρχίζω και σε χαμηλή ταχύτητα προσθέτω ζάχαρη άχνη που έχω 7 κουταλές της σούπας. Σε χαμηλή ταχύτητα, δεν χρειάζεται να είναι πολύ δυνατά το μίξερ. Προσθέτω και μερικές σταγόνες βανίλια. Σταματάω λίγο το μίξερ. Μαζεύω τα τυχώματα. Λιγάκι πιο δυνατά και είναι έτοιμη η κρέμα μου. Σας δείχνω πώς είναι η κρέμα, βλέπετε, αρκετά σταθερή και τη βάζω στο ψυγείο μέχρι να φτιάξω τα κορνεδάκια μου. Εδώ έχω ένα καλαθάκι μέσα στο οποίο έχω διάφορα της ζαχαροπλαστικής. Γιατί σας το δείχνω? Λοιπόν, για να σας δείξω τα φορμάκια, αυτά που είναι για κορνέ. Τα είχα και είχα μάλιστα της μάρκας Πατής, το έχω πάρει στο cook shop, αλλά ήτανε λίγες, ήτανε 9 και ήταν αρκετά ακριβά. Λοιπόν, αυτό που θέλω να σας δείξω, ότι παράγγειλα στο γνωστό site τις ίδιες φόρμες, πολύ πιο οικονομικά. Πιστεύω ότι αξίζει να επενδύσετε 2-3 ευρώ για να τα έχετε, αλλά συμβουλή μου είναι να πάρετε 18 ή 20. 18 συνήθως τα πουλάνε αυτά που πήρα, είναι 9, συνεπώς αν θα πάρετε 2 θα είναι 18 για να γεμίσετε μία λαμαρίνα. Σήμερα θα χρησιμοποιήσω και τα παλιά και τα καινούρια. Και με ποιο τρόπο θα σας δείξω. Ετοιμάζω και τη λαμαρίνα, την στρώνω με αντικολλητικό χαρτί. Και ξεκινάμε. Ανοίγουμε πασπαλίζω
το φύλλο από πάνω με καστανή ζάχαρη για να μας δώσει επιπλέον καραμελωμένη κρούστα. Την απλώνουμε τη ζάχαρη και για να είναι πιο ομοιόμορφα απλώνουμε και με ένα πινέλο με αυτόν τον τρόπο. Ωραία. Επίσης σήμερα χρησιμοποιώ πρώτη φορά το πλάστη αυτό που πήρα τελευταία. Πατάμε λίγο με πλάστη, ανοίγουμε λιγάκι το φύλλο και επίσης με το εργαλείο που πήρα τελευταία, σας το έχω δείξει, θα κόψουμε, αλλά όχι με κυματιστό μαχαίρι, αλλά με απλό. Οπότε, όπως είναι το φύλλο, το μοιράζω στα δύο. Κόβει τέλεια. Το κάθε κομμάτι πάλι στα δύο. Το κάθε κομμάτι πάλι στα δύο. Και κάθε κομμάτι πάλι στα δύο. Στενές λωρίδες, αλλά είναι ακριβώς το πάχος που χρειαζόμαστε. Δουλεύουμε γρήγορα γιατί αυτό το φύλλο σφολιάτας όταν μαλακώνει δυσκολεύει πολύ για να το δουλέψουμε. Με το που αρχίζω και τυλίγω τα κορνεδάκια, βάζω το φούρνο να προθερμαίνεται στους 200 βαθμούς και μόλις θα βάλω μέσα τα κορνεδάκια να ψήνονται θα κατεβάσω στους 180. Προς το παρόν αφήστε να προθερμαίνεται στους 200. Οπότε έτσι όπως είναι παίρνω τη φόρμα και αρχίζω το τυλίγω, φιξάρουμε εδώ και τυλίγουμε με αυτόν τον τρόπο ώστε η πλευρά με τη ζάχαρη να είναι από πάνω. Κάνουμε ένα σπιράλ το οποίο ακουμπάει στη προηγούμενη στρώση. Βλέπετε πώς έχω κάνει και συνεχίζω με το ίδιο τρόπο. Και σας δείχνω άλλη μια φορά πώς το τυλίγω. Παίρνω την άκρη, όχι αυτή που έχει τη ζάχαρη, τη καθαρή. Φιξάρω με αυτό το τρόπο πάνω στο κόνο και αρχίζω και κάνω ένα σπιράλ καλύπτοντας το μισό από το προηγούμενο. Και φιξάρω λιγάκι πιέζοντας την άκρη. Τοποθετώ κορνεδάκια με το σημείο που έχουμε κλείσει προς τα κάτω. Μέσα σε ένα κρόκο βάζω λιγάκι νεράκι, τόσο φτάνει, ανακατεύω και αλείφω τα κορναδάκια από όλες τις μεριές.
τελείωσα να το αλείφω. Μπαίνουν στο φούρνο, προθερμασμένο στους 200 και κατεβάζω και το πάω στους 180 και ψήνονται μέχρι να αποκτήσουν όμορφο χρυσαφί χρώμα. Καλή μας επιτυχία. Πέρασαν 25 λεπτά, τα βγάζουμε. Δείτε πόσο τέλεια γίνανε. Έχει καραμελώσει και η ζάχαρη από πάνω, εδώ έχει λίγη ζάχαρη παραπάνω και έχει σκουρίνει λίγο παραπάνω, δεν έχει καεί. Λοιπόν, δείτε πόσο όμορφα είναι. Αφήνουμε για 5-10 λεπτά να ηρεμήσουν και θα σας δείξω τη συνέχεια. Έχουν κρυώσει, τα βγάζουμε, πατάω εδώ και το τραβάω. Και με αυτόν τον τρόπο βγάζω όλα τα κορνέ. Επίσης αυτό που θα χρειαστώ είναι μία χούφτα φιστίκια αιγίνης, τα οποία εγώ θα τα χτυπήσω τώρα στο γουδί. Μέχρι να την κάνω λίγο ψηλά. Μέσα σε ένα μεγάλο ποτήρι βάζω ένα κορνέ μίας χρήσεως, το οποίο πλέον υπάρχουν σε όλα τα σούπερ μάρκετ και στο Jumbo μπορείτε να πάρετε, είναι πάμφτινα, και μεταφέρω όχι όλη την κρέμα, τη μισή, γιατί δεν θα χρησιμοποιήσω σήμερα όλα και θα σας πω το λόγο. Εδώ έχω τα κορνεδάκια, λοιπόν, παίρνω και αρχίζω και τα γεμίζω. Μέχρι πάνω και όπως είναι γυρίζω και βάζω λιγάκι φιστίκια αιγίνης και τα τοποθετώ στην τουρτιέρα. Και γιατί δεν θα κάνω όλα, γιατί θέλω να παραμείνουν τα κορνέ μου τραγανά. Και πάμε μια ωραία πρόταση για ντεκόρ. Και δείτε τι ομορφιά φτιάξαμε. Και για να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε το τιραμισού μας με βύσσινο, βάζω στη φωτιά μία μικρή σοτέζα και βάζω 300 γραμμάρια βύσσινο. Θα φτιάξουμε κουλί από βύσσινο. Επίσης βάζω 30 γραμμάρια ζάχαρη λευκή κρυσταλλική και 30 ml νεράκι. Αφήνω λίγο να ζεσταθεί και θα το ανακατέψω. Έχει λιώσει, επειδή ήταν κατεψυγμένο το βύσσινο, και από τη στιγμή που θα πάρει την πρώτη βράση θα το βράσουμε 10 με 12 λεπτά για να διατηρήσουμε αυτό το
όμορφο βυσσινή χρώμα και επειδή το βύσσινο έχει φυσική πικτίνη, το οποίο βοηθάει να δέσει η σάλτσα, δεν θα βάλω corn flour, απλά θα περιμένω να κρυώσει και όσο θα κρυώνει τόσο θα πίζει. Αφού έχει βράσει πολύ, το μεταφέρω σε άλλο δοχείο και θα το χτυπήσω με blender. Τέλεια. Έτοιμο. Και για να έχω πιο βελούδινο αποτέλεσμα θα το περάσω από σίτα, θα περάσω από σουρωτήρι. Εννοείται ότι αυτό δεν το πετάω, θα δείτε τι θα το κάνω. Έτοιμη η σάλτσα μας. Και τώρα πρέπει να φτιάξουμε ένα εσπρέσο. Αν δεν θα μου φτάσει αυτός ο καφές, θα φτιάξω κι άλλο. Και με το ίδιο τρόπο φτιάχνω και το cream cheese για το τιραμισού. Βάζω 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος πάνω από 33% κρύα από το ψυγείο. Μαζί της βάζω 250 γραμμάρια μασκαρπόνε, επίσης κρύο από το ψυγείο. Και αρχίζω και χτυπάω σε χαμηλή ταχύτητα για λίγο. Αφού τα έχω ανακατέψει, αρχίζω και προσθέτω ζάχαρη άχνη 7 κουταλιές της σούπας. Σταδιακά. Σταματάω λίγο το μίξερ, καθαρίζω τα τυχώματα και βάζω για λίγο σε μεγάλη ταχύτητα. Λοιπόν, τώρα σε χαμηλή ταχύτητα βάζω 2-3 σταγόνες βανίλια. Δεν χρειάζεται πολύ. Μισό κουταλάκι του γλυκού λικέρ βύσσινο. 2-3 κουταλάκια του γλυκού το εσπρέσο. Και αυτό που έχει μείνει μέσα στο σουρωτήρι από το βύσσινο. Έχει κρυώσει, να μην είναι ζεστό, μην το βάλετε, γιατί θα μας λιώσει τη κρέμα. Ενώ κρύο είναι μια χαρά. Ανακατεύουμε όλο, καλά. Σταματάω το μίξερ, καθαρίζω τα τυχώματα. Και το πάτω, γιατί πολλές φορές μένει εκεί. Και κάνουμε άλλο ένα ανακάτεμα δυνατό και τελείωσε. Ωραία. Είναι έτοιμη η κρέμα μου.
Και τώρα πρέπει να φτιάξουμε το υγρό που θα βουτάμε τα σαβουαγιάρ. Βάζω σε ένα βαθύ πιάτο τον καφέ, πουλί βύσσινο, λίγο λικέρ βύσσινο. Ανακατεύω όλο αυτό καλά και το μόνο που μας έμεινε τώρα να στήσουμε το γλυκό μας. Και αρχίζω το στήσιμο. Έχω ένα σκεύος το οποίο έχω αγοράσει για αυτό το λόγο, για να φτιάχνω τιραμισού, γιατί μου αρέσει το μέγεθος. Βάζω στον πάτο λίγη κρέμα. Ωραία. Παίρνω τα σαβουαγιάρ, τα περνάω, αλλά δεν το κρατάω πολύ και αρχίζω και το στρώνω. Με τη ζάχαρη προς τα πάνω. Και εδώ μισό. Ωραία. Βάζω κρέμα. Την απλώνω. Ομοιόμορφα. Ωραία. Πάμε δεύτερη στρώση. Και λίγη σάλτσα που μας έμεινε, λιγάκι ποτίζω. Θα τα αφήσω για 20 λεπτά να το απορροφήσει και συνεχίζω. Βλέπετε ότι έχει τραβήξει τη σάλτσα και τώρα ολοκληρώνομαι βάζοντας την υπόλοιπη κρέμα. Απλώνω. Ωραία. Τσεκάρουμε να είναι ομοιόμορφα, όλο να έχει ίδιο πάχος παντού. Περνάω με μία σπάτουλα. Σκουπίζω. Και ρίχνω την κουβερτούρα σε νυφάδες. Να καλύψω. Και για να είμαι σίγουρη ότι τα κάλυψα όλα, και μπαίνει στο ψυγείο για να σταθεροποιηθεί και να ποτιστούν όλα με την υπέροχη σάλτσα που φτιάξαμε. Δείτε τώρα πως είναι το τιραμισού μέσα. Βελούδινη κρέμα, αφράτα σαβουαγιάρ και η γλυκόξενη γεύση του βύσσινου δημιουργούν ένα δροσερό, ανάλαφρο επιδόρπιο που θα εντυπωσιάσει σε κάθε περίσταση. Θα σας ξεναγήσω λίγο στα εδέσματα που έχω ετοιμάσει για το τραπέζι των γενεθλίων του πρωτότοκου γιού μου και ξεκινάω με μία δροσερή καλοκαιρινή σαλάτα από αγκούρια, αβοκάντο, φέτα, καρύδια, δυόσμο
με σάλτσα από lime με ελαιόλαδο. Συνεχίζω με το αγαπημένο του ορεκτικό που είναι κρέπες γεμιστές με κιμά. Επίσης μπεφ στρογκανόφ που έχω συνοδέψει με βουτυράτο πιλάφι με κρόκο κοζάνης. Έφτιαξα και το παραδοσιακό αρμένικο πιάτο που λέγεται ουρφά κολολάκ, το οποίο υπάρχει στο κανάλι, ουρφά κολολάκ ή ουρφά κεμπάπ, που είναι κεφτέδες, εναλάξ με μελιτζάνες και πατάτες και χρωματιστές πιπεριές. Και αυτή εδώ είναι μια υπέροχη σαλάτα από φρέσκο μπρόκολο με κουκουνάρι κρέμπερι και σάλτσα από σπιτική μαϊονέζα με σπιτικό τσάτνεϊ ανανά. Σε λιτό σερβίρισμα, σε παστέλ από χρώσεις. Και έτσι φτάσαμε μέχρι το τέλος. Σήμερα δεν θα έχω ανάλυση γιατί πολύ αναλυτικά σας το έχω πει από την αρχή του βίντεο μέχρι το τέλος για 2 γλυκά, οπότε δεν έχω να συμπληρώσω κάτι άλλο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ευχές σας. Σας ευχαριστώ που φτάσατε μέχρι το τέλος και αν σας άρεσαν αυτές οι συνταγές, αυτά τα 2 υπέροχα γλυκά, περιμένω τα like σας, τα hype σας. Αν δεν έχετε εγγραφεί ακόμα, την εγγραφή σας, μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας και καλή εβδομάδα. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια πολλά από μένα και τη Λίζα, η οποία είναι ξαπλωμένη στη δροσιά. Δεν την πειράζω. Και σας φιλώ πολύ. Να μου είστε καλά.